Τι παίζει στο μυαλό του διαδικτυακού καταναλωτή? Έχω υπέροχα νέα. Σύμφωνα με έρευνες, υπάρχουν μερικά κρίσιμα μυστικά που πρέπει να ξέρει κάθε επαγγελματίας για να απογειώσει τις πωλήσεις του μέσω του διαδικτύου. Ξέρεις ότι το 79% των χρηστών του ίντερνετ το βλέπουν ως ένα πανίσχυρο εργαλείο που τους δίνει πολύτιμες πληροφορίες? Ναι, καλά άκουσες. Για αυτούς το διαδίκτυο είναι εργαλείο, όχι απλά ψυχολογία. Ο διαδικτυακός καταναλωτής είναι σίγουρα καταναλωτής, αλλά πρώτα απ' όλα ξοδεύει χρόνο, χρήματα και ενέργεια για να βρει τις πληροφορίες που χρειάζεται. Οι αγορές είναι κάτι δευτερεύον. Πώς επηρεάζει αυτό το δικό σου site? Άκου αυτό. Έρευνα δείχνει ότι το 68% των χρηστών του ίντερνετ αντιδρούν θετικά σε μηνύματα που προσφέρουν χρήσιμες πληροφορίες για προϊόντα ή υπηρεσίες. Αυτό σημαίνει ότι το site του πρέπει να είναι γεμάτο με αυτό που οι επισκέπτες ψάχνουν πραγματικά. Αξιόπιστες πληροφορίες, όχι διαφημίσεις ή εντυπωσιακά εφέ. Τι πληροφορίες? Πρώτα απ' όλα, καθαρά ενημερωτικές πληροφορίες. Αυτές που αντιμετωπίζουν τα προβλήματα των επισκεπτών σου, εξηγούν τις αιτίες τους και προσφέρουν λύσεις. Μπορεί να μην πουλάς άμεσα, αλλά κερδίσεις κάτι ακόμα πιο πολύτιμο. Γίνεσαι ο ειδικός στο μυαλό του επισκέπτη. Ο άνθρωπος που ξέρει πώς να λύσει τα προβλήματά του. Και το δεύτερο, πληροφορίες που σχετίζονται με το προϊόν ή την υπηρεσία που ο χρήστης αποφάσισε να αγοράσει. Εδώ είναι η ευκαιρία σου. Δείξε του τα ωφέλη και εξήγησε του γιατί μπορεί να σε εμπιστευτεί για την επιλογή του.